Πάλι τρόλ. Ξέρω έχετε βαρεθεί τη φωνή μου. Η δικιά μου. Ναι. Παίρνουμε την ίδια μέρα πάλι το ίδιο horror game. Να βλέπετε το έχω αφήσει και έτσι ακριβώς στο ίδιο σημείο. Είμαστε λίγο. Λίγο. Ο Γιάννης κρατάει ένα αρκουδάκι. Κουδάκι. Ποιο σκυλάκι είναι αυτό? Ναι. Ούτσου. Γιατί εγώ είμαι πολύ ήρεμος. Πάρα πολύ ήρεμος. Πολύ ήρεμος. Γιάννη, Ναι. το συνειδητοποιήσω ότι πρέπει να το ξεκινήσουμε. Ναι. Να πατάω continue, Γιάννη. Εγώ έχω το αρκουδάκι. Γιάννη, Ναι. μου το δίνεις και με το αρκουδάκι. Όχι, εσύ απ' έξω. Έχω το αρκουδάκι. Γιάννη, Ναι. θέλω το αρκουδάκι. Να σου αρκουδάκι σου. Καλά, πάμε. Δεν θα ανάστο. Ξεκινάμε, continue. Λοιπόν, ξεκινάμε δυναμικά. Σαν το σήμα του ρυθμού του τραγούδι είναι αυτό το αρκουδάκι. Άκυρο. Να. Λοιπόν, πάλι εδώ. Όπως βλέπετε δεν το έχουμε προχωρήσει καθόλου. Δεν μου αρέσει αυτή η κότα. Πρέπει να πάμε πίσω, Γιάννη. Είμαι σίγουρος. Log. Έχω κλειδί. Δεν ανοίγει. Με κοροϊδεύεις. Όχι, έχουμε μπει εδώ. Άστο. Εγώ μπαίνω εδώ. Α, μπορεί να είναι και αυτό. Όχι, μην ήταν αυτό. Να το. Ναι. Ναι. Κάποιος θέλει να μας δείξει δηλαδή τώρα ότι κάποιος πέθανε. Σωστά. Όχ, φωτογραφία. Κάτι μου λέει Γιάννης με να τη δούμε. Ετοιμάσου. Ο Γιάννης με το αρκουδάκι το έχει πιάσει. Για να δούμε. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1. Καθρέφτης είναι. Ναι. Σωστά. Κοροϊδεύεις. Εκεί το πίσω. Ναι, Άλλαξε μου φαίνεται Γιάννη. το είδα. Για να πρέπει να το δούμε. Για δες το. Ναι. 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 Το πιστεύω. Ρε, τώρα βλέπουμε πάλι. Μήπως άρα δουλεύει. Ωραία, κάτι. Βλέπεις κανένα κλειδί, τίποτα. Όχι. Τι γίνεται ρε παιδιά. Εδώ θα το ξημεράσουμε. Δεν μου αρέσει. Κάτι πρέπει να βρούμε. Κάτι με τον καθρέφτη πρέπει να είναι. Αλλά για κάποιο λόγο δεν δουλεύει. Ανοίξτε μου! The Armenian Ancient Book. Ωραία και τι, κάτι αυτό εδώ, κάτι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πώς είναι κάνα μπακ του παιχνιδιού. Λες. Κάτι. Για κοίτα μια κάτω. Όπα, μενού πήγαινε παιδί. Αυτό είναι. Στο πόδι. Για κοίτα το πόδι. Το αριστερό. Τι είναι εκεί. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι. Είμαι σίγουρος ότι κάτι αυτό είναι. Πήρε πάλι το αρκουδάκι του. Stop lying to yourself, you must choose where to live. Σπίτι μου! Ωραία, τώρα, χτύπησε την πόρτα, ουσιαστικά μπορούμε να ανοίξουμε. Ποια μέρα είναι αυτή η Τρίτη? Αυτό δεν με τρόμαξε πολύ. Εμένα με τρόμαξε. Φέρ το αρκουδάκι.
Ευχαριστώ. Δεν μου δώσει το αρκουδάκι. Άσε μωρέ, ας γίνουμε άντρες, παίξουμε κανονικά τώρα. Να. It's not time yet, πες μου τι λέει, είναι it's not time yet. Ναι! Όχι, δεν ξέρω κατά πώς πρέπει να χαιρόμαστε που δεν είναι. Ποια είπες ότι είναι αυτή η τέταρτη μέρα? Οχ. Νομίζω είναι η μέρα που σε επιτίθονται. Ναι, είναι κάποια στιγμή που στο φάντερ μου σε επιτίθεται. Θα μάθουμε σύντομα, Γιάννη. Δεν το ριστάκ. Οχ. Ναι, Γιάννη, αυτό είναι. Ναι, Γιάννη, αυτό είναι. Ετοιμάσου, Γιάννη. Το είδε. Να, τώρα μας κυνηγάει. Και καλά. Πεθαίνουμε, Γιάννη. Αυτό σημαίνει ότι μας πλησιάζει. Τα βελάκια. Θα παίξουμε εσύ? Όχι. Γιατί εσύ είχες προθυμία να παίξεις. Γιάννη. Δεν χρειάζεται. Εμείς τώρα δηλαδή χρειαζόμαστε να βρούμε από ό,τι φαίνεται λίγο πιο... Όχι πάλι, γιατί δεν μας αγαπάει. Δεν το ριστάκ. Locked. Πού το? Να το. Γρήγορα. Δεν το ριστάκ. Γρήγορα. Δεν το ριστάκ. Γρήγορα. Δεν το ριστάκ. Γρήγορα. Locked. Πού είναι? Βελάκι. Δεν το ριστάκ. Αυτός ο τύπος αρχίζει να μου τη δίνει. Για πάρ' το μία. Αφού δεν με θέλει, δεν μ' αγαπάει το φάντασμα. Ναι, αγαπάει εμένα. Άνοιξε, εγώ θέλω να πάω. Εκεί είναι. Το ξέρω ότι είναι από εκεί. Δεν πειράζει. Θα μείνω εδώ. Άστο, πάμε. Το ξέρεις, Γιάννη, ότι μετά θα πρέπει να πάμε για ύπνο. Δεν θέλω να κοιμηθείς, Γιάννη. Μετά πάμε πάλι εδώ. Μετά σου κάνει πάλι αυτό. Γυρίζεις εδώ και αρχίζουμε να τρέχουμε. Ο Θεός το κάνει τρέξιμο αυτό. Δεν το ριστάκ. Βρήκαμε! Δεν ξέρω τι κάνω, Γιάννη. Νομίζω ότι ξαναπεράσαμε από εδώ, Γιάννη. Γιάννη, από εδώ έρχεται, Γιάννη. Ρίξε την πόρτα μου έτσι. Πού πάμε, Γιάννη? Locked. I am not sleep. I just... Όπα. Δεν είχαμε φτάσει εδώ. Κλείς την πόρτα! Οχ. Τι... Πρέπει να το δωμάτιό του. Πρέπει να είναι το δωμάτιό του αυτό. Ενού. Του νου! Να το θέμα. I just got up. Πάτσα πάνω στο... What? You found it. Τι να το κάνω? Αυτό το δωμάτι. Sam's room. Ανάτος. Pay attention, there are no boundaries. Το νου. It's no time yet. Ώρα. Πώς μες έχουμε ακόμα 2? Δεν θυμάμαι. Ωχ. Αλλάξαμε δωμάτιο.
Εκεί μέσα μπες. I need... Το έφανα ένα κατσαβίδι. Locked. Δεν το περίμενα. Locked. Δεν το περίμενα. You cannot continue like this. Didn't you understand why are you here yet? Γιατί πάτε πάντα αυτό. Με ρωτάς. Εσύ δεν τρομάζεις. Το συνήθισα. Και έκλεισα τα μάτια του. Μπορεί να φύγουμε. Ίσως. Λέω να φύγουμε. Δεν μπορεί να φύγουμε. Μάτια. Μας βλέπουν. Εσύ δεν φοβάσαι γιατί δεν παίζεις. Οχ. Διάδρομος. Άμα έπαιζε σας έπιανε πιο πολύ. Παίξε, γεια σε προκαλώ. Μου κάνεις τον έξυπνο. Γιατί δεν παίζεις. Γιατί να παίξω. Και γιατί να μην παίξεις. Δεν κατάλαβα. Γιαννούκο, φοβόμαστε. Ίσως. Ίσως και ότι θέλω να κοιμηθώ το βράδυ. Δεν το ριστάκ. Δεν ξέρω από πού πάμε. Οχ. Ο Μίτζι. Πάλι στην αρχή βρεθήκαμε. Οχ. Άστο. Κάτσε ρε, από πού ήταν το σπίτι μας. Το δωμάτιό μας. Πού ήταν το δωμάτιό μας. Να ρωτάς. Όπα. Κάτσε. Κόλλησα τώρα. Όπα. Λάθος. Τα μάτια. Πάμε. Μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Όπα. Πάμε από εδώ. Έλα, το έχω, από εδώ ήμασταν. Δεν το κλείσα εγώ. Άμα αυτό ρώτησες. Αυτό ρώτησε. Αίμα. Όχι. Αίμα. Πολύ αίμα. Ναι. Φιδάκι. Γιατί έχει αίμα. Δεξιά γωνία. Κατσαβίδι. Ναι, οκ αυτό. Αλλά αφού δεν υπήρχε αυτό πριν. Τέλος πάντων, πάμε να φύγουμε. Πολλά ανεξήγητα γίνονται εδώ πέρα. Και τώρα πρέπει να βρεθούμε πάλι στην... Α, βέβαια. Αυτό το θόρυβο κάνουν. Το ξεβίδωσε τώρα. Ουσιαστικά. Εγώ λέω να το ξαναβιδώσουμε και να μείνουμε εκεί μέσα. Να. Τι είναι αυτό. Πίνακες. Μου μοιάζει σαν γρίφος. Καλά, εντάξει, το κατάλαβα, δεν είναι αυτό. Οκ. Ούτε αυτό είναι. Όχι, δεν είναι γρίφος. Άμα πάμε πρώτα σε αυτό, μετά σε αυτό και μετά σε αυτό. Πρώτα. Βαρά. Τι είναι αυτό. Κάτι για να ανοίξει αυτό ουσιαστικά είναι. Καλά, κατάλαβα. Βρήκαμε το πρώτο. Μετά πάει αυτό. Όχι, δεν πάει αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να μένεις πολύ ώρα και πάνω. Δεν νομίζω. Στο δεύτερο. Τι θα γίνει. Ρώτα το. Α, να ρε, έχει και εκεί. Τώρα το.
Αχα. Τόσο easy. Να. Οκ. You are starting to feel this, aren't you? Εννοείται. Γιάν, κάτι έλεγες εσύ ότι θα ήθελα να κάνουμε σειρά σαν χώρο. Μπάλες, γιατί καλέ. Κάτι για Outlast θυμάμαι που έλεγες. Outlast, ποιος το πάθω. Αλόι! Καλά, θα δείξει για τη σειρά. Δεν θα σας προσχόμαστε τίποτα. Ναι. Γιατί βλέπω το Γιάννη ο οποίος έχει... Εγώ είμαι ήρεμος. Ναι, το βλέπω. Ρε, φοράω κοντομάνικο, μην βλέπεις που τρέμω, είναι από το κρύο. Έχω κοντομάνικο φορά. Ναι, αλλά δεν έχω αρκουδάκι. Το αρκουδάκι το πέταξα. Πιο ήσυχα όταν περπατάτε. Ξέρω εγώ με τη σκούπα. There are many ancient books. Oh! Εγώ πάντα θα έχω το κλειδί εδώ πέρα. Το έχω ενεργοποιημένο. Και τώρα την κάνουμε. Κάπου αίμα. Να με δείξω πού θα πάμε. Εκεί. Όλο αυτό πατάω. Έχω συνηθίσει από το Minecraft. Το πέτας. Το escape. Σου είπαν ότι πατάς το escape στο Minecraft. Όχι. Α. Τώρα τρόμαξα. Δεν το κατάλαβα. Ωραία, οκ, κατάλαβα. Δεν θα αρέσει που είμαι εδώ. Try to open your eyes. It's not time yet. Πες μου τι είναι. It's not time yet. It's not time yet. Τι έγινε, πού πήγε το κρεβάτι? Μας πήρε και το κρεβάτι τώρα! Αυτός μας πήρε κάτι για τα πρόγραμματα. Αυτό δεν είναι φάντασμα. Η μεταφορική είναι. Ωραία. Γιάννη. Οχ. Γιάννη. Ναι. Μπορείς να το σταματήσουμε πάλι το βίντεο Δεν ξέρω. και να το συνεχίσουμε πάλι. Ουσιαστικά σειρά στους 7 days κάνουμε. Βασικά αυτή δεν είναι η έκτη μέρα. Δεν θυμάμαι, δεν τα μέτραγα. Εντάξει. Εντάξει, και 10 λεπτά που λέει λόγος να βγει το βίντεο το επόμενο, σιγά σε χαλάει. Βγει 5 είναι το θέμα. Σιγά μωρέ. Και 5 πιο γρήγορα θα ανέβει. Τέλος πάντων. Θα πούμε στο επόμενο Ναι. μέρος. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Ναι, καληνύχτα. Τι λέω κι εγώ τώρα. Ξέρω εγώ. Αφήσω το. Έχω γίνει και βάλει καζάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, Και γεια. καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα. Καληνύχτα εσύ, καλό Πάσχα. Εγώ τι πρόβλημα έχεις. Καλά, εντάξει, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.